Στις 14, 15 και 17 Ιουλίου, ο Μητροπολίτης Χαλκίδος Κύριος Χρυσόστομος επισκέφθηκε τις ενορίες Μαρκατών, Άνω Στενής και Μίστρου αντίστοιχα. Την Κυριακή 14 Ιουλίου, ημέρα μνήμης του Οσίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, ο οποίος τιμάται στην ορεινή ενορία των Μαρκατών Μεσαπίων, ο Σεβασμιότατος χωροστάτησε στον όρθρο, προέστη στη Θεία Λειτουργία και κήρυξε τον Θείο Λόγο. Την επομένη, Δευτέρα 15 Ιουλίου, ο Κύριος Χρυσόστομος μετέβη στο εξοκλήσιο Αγίου Κηρύκου και Ιουλίτης στην Άνω Στενή Δυρφίων, όπου χωροστάτησε στον όρθρο, προέστη στη Θεία Λειτουργία και κήρυξε τον Θείο Λόγο προς τους εκκλησιαστέντες. Την Τετάρτη 17 Ιουλίου, ο Μητροπολίτης Χαλκίδος επισκέφθηκε την ενορία Μίστρου Δυρφίων και συγκεκριμένα το πανηγυρίζον εξοκλήσιο Αγίας Μαρίνης Μίστρου, που ο ετήσιος εορτασμός του αποτελεί σημείο συνάξεως των απανταχού μυστριωτών. Εκεί ο Σεβασμιότατος χωροστάτησε κατά τον όρθρο και τέλεσε τη Θεία Λειτουργία. Στο κήρυγμά του ανέλησε πως η Αγία Μαρίνα έγινε ο διπόρος του σωστού και ίσιου δρόμου, που πρώτος άνοιξε και βάδισε ο Χριστός, και έγινε κληρονόμος της ελευθερίας από την αμαρτία και τον θάνατο. Στη συνέχεια, περιέγραψε τους τρόπους με τους οποίους και εμείς μπορούμε να γίνουμε πιστοί οπαδοί και ακόλουθοι του Χριστού. Αμέσως μετά την απόλυση, όλοι οι συμμετέχοντες στην πανήγυρη παρακάθισαν στο παραδοσιακό γλέντι γύρω από την εκκλησία, και μάλιστα εφέτος τα παιδιά και οι έφηβοι της ενορίας λάμπριναν την ημέρα με παρουσίαση παραδοσιακών χορών υπό τη διδασκαλία της Ασανούλας Τσότσου.